Ο Μέγας Αλέξανδρος ήταν βασιλιάς της Μακεδονίας. Γεννήθηκε στην Πέλα το 356 π.Χ. και πέθανε σε ηλικία 32 ετών στη Βαβυλωνία. Αυτό που βλέπουμε είναι ένα έργο του γλύπτη Ευάγγελου Μουστάκα. Το ύψος του είναι 6 μέτρα και έχει βάρος 4 τόνους. Το συνολικό ύψος του αγάλματος είναι 11 μέτρα. Το μεγαλύτερο άγαλμα στην Ελλάδα. Υπάρχουν επίσης ασπίδες που συμβολίζουν τους απλούς στρατιώτες που πήραν μέρος στην εκστρατεία του Μεγάλου Αλεξάνδρου.